υπάρχει κάτι. Προηγουμένως και σε άλλα συνέδρια αυτές τις μέρες θίχθηκε το θέμα της πυρηνικής ενέργειας και της κίνησης των πλοίων. Στη 31 Αυγούστου του 1963 έγινε LED το kill του Otto Kahn, 16άρι, ένα μέλος από 4 Twin Deckers, Δημήτρη το θυμίσαι ως φοιτητής, να ξεκινήσουμε να έχουμε τα πυρηνοκίνητα εμπορικά πλοία. Και πιάσαμε μπροστά το κλασικό πλοίο, το Twin Decker. Διαπιστώνουμε ότι κάποιο αόρατο χέρι σταμάτησε τη μελέτη του Γερμανού Berger, που έχει κάνει τα 4 αυτά πλοία, το Otto Kahn ήταν το πρώτο. Η πυρηνική ενέργεια βέβαια ενόχλησε διάφορους που είχαν συμφέροντα, αλλά πιστεύω ότι με όλο αυτό η πυρηνική ενέργεια είναι εκείνη που θα αποφύγει πώς μας χαρατσώνουν, πώς μας κάνουν και πώς μας ράνουν. Είναι ξεκάθαρο. Όσον αφορά βέβαια και άλλα μέσα όπως είναι τα πανιά και όλα αυτά, πολύ ωραία, αλλά τα πλοία δεν γίνανε για να έχουν τόσο μπελαλίδικα ντέξα πάνω. Υπάρχουν προβλήματα πολλά. Άρα λοιπόν καταλήγουμε ότι πρέπει να αρθεί το veil κάποιων που στέρισαν στην ανθρωπότητα, το ασφαλέστερο, δεν μολύνει την πυρηνική ενέργεια. Το ξεκαθαρίσουμε. Είναι σημαντικό πράγμα αυτό. Και εδώ και τα Υπουργεία για την εκπαίδευση και τα κράτη όλα και ο ΑΕΜΟ δεν είναι αυτοί οι πλειοκτήτες. Όπως πολύ σωστά έχετε θίξει όλοι σας και σε όλο τον κόσμο, τα πλοία δεν τα χτίζετε εσείς. Τα καύσιμα δεν τα ορίζετε εσείς. Το αυτοκίνητό σας δεν το φτιάχνετε εσείς. Άρα λοιπόν θα πρέπει ως μια δυναμική παρουσία, γιατί όπως ξέρουμε όλοι μας, άμα πείτε και εσείς σαν τη Λυσιστράτα δεν έχει σεξ το βράδυ στο κρεβάτι, θα σταματήσει ο Πελοποννησιακός πόλεμος. Γιατί χωρίς εμάς, no shipping με I, no shopping με O και no shipping χωρίς το H. Να το ξεκαθαρίζουμε αυτό. Δεν πάει πια άλλο αυτό να γινόμαστε υποχείρια αυτών των ανθρώπων που δεν έχουν τίποτα. Αυτή είναι τοποθέτηση, κύριε Φαράκη. Ναι, είναι τοποθέτηση, αλλά προσέξτε, ο Γιάννης Ολίδας που είναι contemporary δικός μου, τα έχει ζήσει αυτά. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν είμαι τεχνικός, από τα λίγα όμως που έχω δει παρουσιάσεις, είναι άλλη η τεχνολογία που υπάρχει σήμερα για nuclear propulsion. Ακριβώς. Και άλλη η τεχνολογία τότε. Η σημερινή είναι εντελώς ακίνδυνη. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρει Δημήτρη καλύτερα από μένα να το εξηγήσεις. Μια τελευταία ερώτηση στον κύριο.